Βήμα, ο συναγωνιστής, Έφεδρος. Θα το αφήσουμε να απλωθεί γύρω μας ή θα μπορέσουμε να οδηγήσουμε το λαό σε μια νέα εκατό. Ένας στους τρεις Έλληνες αδιαφόρησε για το μέλλον της πατρίδος. Πολλά χρόνια για να γεμίσει όπως γεμίζει τα τελευταία χρόνια. Σε αυτές δεν μας ενδιαφέρει. Δεν είναι ιστορία. Ιστορία! Η Ελλάδα θα σηκώσει και πάλι το κεφάλι. Γιατί οι Έλληνες, όσο και αν έχουν καταντήσει στη σημερινή παρακμή, είναι πράγματι το άλας της οικουμένης.